Το project. Τα πάμε στο πρώτο επεισόδιο, ρε man. Fucked up recipes. Γεια σας. Ημέρα 2 των γυρισμάτων, γιατί προφανώς δεν τα κάναμε όλα την ίδια μέρα. Έχω συνταγάρα. Έχω κάποιες σχέσεις με την Ολλανδία. Είμαστε πολύ φίλοι με την Ολλανδία. Για πολλούς και διάφορους λόγους. Στην Ολλανδία, όποιος έχει πάει, έχει δοκιμάσει σίγουρα ένα πράγμα. Τα bitterballen. Είναι κάτι κροκέτες, κανονικά η κανονική συνταγή ήταν ραγού μοσχάρι, κατεψυγμένη κροκετούλα, το βάζεις γανίς, τώρα παίζουμε με μανιτάρι, ψάρι. Εγώ θα κάνω bitterballen με περισσευούμενο κιμά. Από κιμά για μακαρόνια. Πολύ εύκολη συνταγή. Πολύ μεγάλη μπασίνα, γιατί δεν έχω πιο μικρή. Κιμάς για μακαρόνια. Πολύ σφιχτή μπεσαμέλ. Δεν θα σας δείξω πως φτιάχνουν μπεσαμέλ. Αν δεν ξέρετε, πετρετζίκης ή να πάτε να αγοράσετε. Και να κατέβω το κιμά με την μπεσαμέλ. So fucking simple. Λοιπόν, είπαμε αναλογία 1/1. Σουρώνουμε και τον κιμά. Άμα είναι πολύ σαλτσάτος, δεν θέλω ζουμιά προφανώς. Τα ανακατεύουμε και μπαίνει κατάψυξη. Οπότε θέλουμε να σφίξει λίγο στην κατάψυξη. Τώρα ξέρω εγώ 1/4, μισή ώρα, 1 ώρα να την κατάψυξη. Και θα δείτε τι θα κάνουμε μετά. Το μείγμα μας βγήκε από την κατάψυξη. Έχει σφίξει και είναι έτοιμο για πανάρισμα. Κλασικό αλεύρι αυγό, πάνκο. Παίρνουμε μια decent ποσότητα. Ένα μεγάλο κυφτεδάκι θα το περιέγραφα. Αλεύρι. Ωραία συνταγή. Ευχαριστώ. Λέω να το ονομάσω παστίτσιο in a bowl. Το αλεύρι βοηθάει το αυγό να κολλήσει. Το αυγό βοηθάει τη φρυγανιά να κολλήσει. Διπλοπανάρουμε για να κάνουμε έτσι μια ωραία κρούστα γύρω γύρω. Λοιπόν, τα πλάσαμε όλα τα bitterballen και θα μπουν τώρα κατάψυξη. Κάνουμε ένα 20 λεπτό για να σφίξουν λίγο ακόμα και μετά θα τηγανίσουμε. Τηγανίσουμε κιμά για μακαρόνια. Τέλεια. Λοιπόν, οι Ολλανδοί για κάποιο λόγο αυτά τους σερβίρουν μουστάρδα. Έτσι θα κάνουμε κι εμείς. Για να δούμε. Εντάξει, πρέπει να είναι άρρωστο. Αυτά. Δοκιμάστε τα, γαμάνε, κάντε ό,τι συνδυασμό θέλετε. Α, έρχεται κι αυτός. Καλή σας όρεξη, τα λέμε, γεια.